σας φίλες και φίλοι του YouTube, Άκη 006 εδώ πέρα. Σήμερα θα δώσουμε αυτό το κύπελο στον νικητή που θα κάνει το καλύτερο μαγικό. Ας ξεκινήσει το μαγικό. Λοιπόν, από όσο έχω καταλάβει, θα είναι, δείτε πως βάζει τους 3 παπάδες, τους 3 άσους. Δεν βάζει 4 επειδή λείπει ένας άσος. Ναι. Και για να δείξει τις 3 γιαγιάδες και τους 3 γιους. Και οπότε έχω καταλάβει, θα θέλει να κάνει το μαγικό, έτσι όπως τους βλέπετε, να τους κάνει όμως κάθετα. Έτσι. Ωραία, action! Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube. Άκη και 006 εδώ πέρα και σήμερα θα δούμε. Θα δώσω αυτό το κύπελο στον νικητή που θα κάνει τα καλύτερα μαγικά. Μπορείτε να καθίσετε. Από ό,τι έχω καταλάβει, το μαγικό θα είναι θα βάλει 3 παπάδες εδώ. Θα βάλει 3 παπάδες εδώ, 3 άσους εδώ, 3 μητέρες εδώ και 3 γιους εδώ. Και θα τους βάλει έτσι όπως βλέπετε, διαγώνια. Και από διαγώνια θα τους κάνει κάθετα με ένα μαγικό. Και εμείς δεν το ξέρουμε. Να το δούμε. Όπως είπα, ο νικητής κερδίζει το κύπελο του κόσμου. Να δούμε. Θα δουλέψει. Δεν έχω ιδέα ποιος θα τον νικήσει. Δεν ξέρω ποιος θα τον νικήσει. Ναι, αυτό είναι το κύπελο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Αλλά νομίζω δεν θα πετύχει γιατί θέλει 4 χαρτιά. Πώς θα το βάλω. Δεν γίνεται, αποκλείεται να το καταφέρει. Δεν το κατάφερε. Το κύπελο δεν πάει σε αυτόν. Σκοτώστε τον! Έξω από εδώ! Είναι ψεύτικος μάγος! Φύγε! Biopopsy! YouTube channel! Goodbye! Come on, my phone. Well, look at that.